Όσο να υπάρχει μια καινοτόμος συσκευή απολύμανσης φτιαγμένη από μαθητές λυκείου. Κι όμως, τα παιδιά από το Κολέγιο Αθηνών το έκαναν πραγματικότητα και δημιούργησαν τη συσκευή Backbake με τεχνολογία UV ακτινοβολίας. Περί τίνος πρόκειται? Είναι ένας θάλαμος αποστήρωσης με 100% αποτελέσματα. Όρεμά μας είναι η αποτελεσματική αντιμετώπιση και απαλλαγή από μικροοργανισμούς που μπορούν να προκαλέσουν γρίπη, μόλυνση του αναπνευστικού συστήματος, φλεγμονή και άλλες σοβαρές ασθένειες και μολύνσεις. Πώς λειτουργεί? Με ακτίνες UV. Η περιόδος ακτινοβολία διασπά την έλικα του DNA των μικροβίων με αποτέλεσμα να μην είναι λειτουργικά και να μην μπορούν να πολλαπλασιαστούν. Η συσκευή είναι φιλική προς το περιβάλλον, εύχρηστη και με δυνατότητα πολλών χρήσεων. Είναι προσιτό αλλά και οικονομικό στη χρήση. Έχει εργονομικό σχήμα με δυνατότητα επέκτασης. Είναι οικολογικό, ανακυκλώσιμο αλλά και απόλυτα ασφαλές και η διαδικασία διαρκεί μόνο 30 λεπτά. Επιλέξαμε το plexiglass, το οποίο είναι κατασκευασμένο το Backbake, γιατί απορροφά πλήρως την περίοδο ακτινοβολία UV και δίνει το καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα. Σας παρέχουμε μια λάμπα UV ακτινοβολίας, την οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να μετατρέψετε το Backbake σε μια συσκευή τελειοποίησης του ημών manicure. Για να φτάσει η ομάδα και η ιδέα μέχρι εδώ όμως αγωνίστηκε αρκετά. Το τμήμα παραγωγής συνέταξε ένα εγχειρίδιο για τη μαζική παραγωγή του. Που βάσει αυτό, στις 27 Μαρτίου του 2017 μαζευτήκαμε όλοι στο σχολείο σε ομάδες των 2 και σε λιγότερο από 2 ώρες καταφέραμε να παρασκευάσουμε έως και 40 Backbake. Εκδώσαμε 200 μετοχές αξίας 5 ευρώ η καθεμία. Έτσι, το μετοχικό κεφάλαιο της εταιρείας μας ανήλθε στα 1.000 ευρώ. Επίσης, καταφέραμε και εξασφαλίσαμε χορηγίες ύψους 3.000 ευρώ. Καταφέραμε και πουλήσαμε και τα 40 Backbake σε τιμή των 40 ευρώ. Τα έσοδα αυτά θα διατεθούν κυρίως στο Ταμείο Υποτροφιών του σχολείου μας και ένα μέρος αυτών σε ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα της επιλογής μας. Η επιχείρηση Backbake προκρίθηκε ήδη στις 10 καλύτερες ομάδες στο διαγωνισμό εικονικής επιχείρησης που διοργανώνει το Σωματείο Επιχειρηματικότητας Νέων. Δημιουργούν μια δικιά τους ιδέα, μια ιδέα που τα ίδια τα παιδιά έχουν και προχωράνε από την απλή σκέψη και την ιδέα αυτή που έχουν μέχρι την πραγματική υλοποίηση του προϊόντος αυτού. Κάθε χρόνο συνεργάζονται διαφορετικοί χαρακτήρες. Διαφορετικά παιδιά με νέες ιδιότητες, νέα χαρακτηριστικά. Δημιουργούν έτσι μια οικογένεια. Μια οικογένεια δεμένη, η οποία δεν χωρίζεται και βασίζεται έτσι να λύνει και τις δυσκολίες και τις ευκολίες. Και όποιος θέλει να μάθει κάτι περισσότερο ή να αγοράσει μια συσκευή Backbake μπορεί να ακολουθήσει τα εξής βήματα. Στο site μας, backbake.com, μπορείτε να ενημερωθείτε για το προϊόν μας, να μάθετε για εμάς και τις δράσεις μας, καθώς και αν θέλετε να παραγγείλετε online δικό σας Backbake.